Αναμειγνύουμε τα δύο συστατικά του Neopox και προσθέτουμε αδρανές όπως talc με σκοπό να το κάνουμε πιο παχύρευστο. Έχει προηγηθεί βεβαίως αγρίαμα με τριβείο και καθαρισμός της επιφάνειας από τις σκόνες. Ασταρώνουμε όλη την επιφάνεια εφαρμόζοντας με σπάτουλα. Αφήνουμε να στεγνώσει και προχωρούμε στο επόμενο στάδιο. Τώρα η επιφάνειά μας είναι όσο τραχιά χρειάζεται. Ξεκινούμε από δύσκολα σημεία, όπως γωνίες, όπου και χρησιμοποιούμε πινέλο ή μικρό ρόλο. Στην συνέχεια προχωρούμε στην κυρίως επιφάνεια εφαρμόζοντας με ρολό. Εάν επιθυμούμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ειδικές νυφάδες για διακοσμητικούς λόγους. Αυτές εφαρμόζονται με επίπαση όσο το χρώμα είναι ακόμη νοπό. Αφού στεγνώσει και το δεύτερο χέρι, εφαρμόζουμε το διάφανο εποξιδικό αστάρι Neopox Special για εγκλωβισμό των νυφάδων. Ανακατεύουμε τα δύο συστατικά, προσθέτουμε διαλυτικό και εν συνεχεία εφαρμόζουμε με ρολό. Αφήνουμε την επιφάνεια να στεγνώσει πλήρως έως και 7 ημέρες προτού παραδοθεί για χρήση.